Η Φανή Δρακοπούλου είναι στον αέρα, μας ακούει? Η Φανή Δρακοπούλου σας ακούει. Η Φανή Δρακοπούλου είναι στον αέρα του Σφαίρα 91. Σε ακούμε και χαιρόμαστε πάρα πολύ. Θέλω μόνο να με βοηθήσεις, γιατί σήμερα έχω εγώ τον έλεγχο εδώ πέρα στον πύργο ελέγχου, όπως το λέω. Ναι. Και θέλω να μου πεις αν μας ακούς καλά, αν ακούς τα κομμάτια και αν ακούς και τη φωνή μου. Φυσικά, πάρα πολύ καλά την ακούω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Δρακοπούλου. Πάρα πολύ καλά. Δεν γνωριζόμαστε, αλλά πραγματικά. Δεν το λες αυτό, γιατί από πριν με ρώτησες αν θα είναι καλύτερο. Γι' αυτό ακριβώς. Επειδή είναι έτσι λίγο δύσκολο τώρα να έχω όλο το συντονισμό. Φανή μου, καλησπέρα. Καλησπέρα λοιπόν από το Σφαίρα 91. Είναι χαρά μου που σε έχω σήμερα εδώ, καλεσμένη τηλεφωνικά. Δεν σε γνωρίζω. Επιτέλους. Από τις διασυνδέσεις μας. Τις ιντερνετιακές πλέον. Ναι. Και πλέον έχουμε γίνει και φίλοι, έτσι. Εννοείται. Εγώ θέλω να πω στον κόσμο που μας ακούει ότι με τη Φανή τη Δρακοπούλου δεν έχω γνωριστεί ποτέ στη ζωή μου. Παρ' όλα αυτά την ακούω πάρα πολλά χρόνια. Από τότε δηλαδή, από το ξεκίνημα. Εννοείται. Θα έρθω να σε δω. Θα έρθω. Μακάρι. Σε περιμένουμε πώς και πώς. Λοιπόν, Φανή μου, ολοκαίνουργιο κομμάτι. Το ακούμε αυτή τη στιγμή εδώ στον αέρα. Εκκρεμότητες. Έχεις αφήσει εκκρεμότητες. Ναι, ακριβώς. Είναι γραμμένο από το Βασίλη Καρά. Στίχος Βασίλη. Είναι ένα τραγούδι που έχει γραφτεί από πέρυσι, μετά από μια εμφάνιση του Βασίλη Καρά στο Fix. Αναστατεί ένα μολύβι και έχει γράψει αυτό το στίχο που έχει γίνει πλέον τραγούδι. Αυτό το τραγούδι λοιπόν είναι προάγγελος του νέου δίσκου που έρχεται. Πότε θα τον έχουμε επιτέλους, πότε? Τώρα, σε λίγο δηλαδή, στις γιορτές. Είναι ένα live που κάνω από την Ιερά Οδό και επιπλέον κάποια τραγούδια που θα βάλω μέσα σε αυτό το live, τα οποία δεν τα λέω στο μαγαζί από θέμα χρόνου. Θα είναι μια δουλειά πάρα πολύ περιποιημένη, με πάρα πολλά καταξιωμένα ονόματα δημιουργών και παύλα τραγουδιστών, θα έλεγα, γιατί έχω τραγούδια και από το Βασίλη Καρά και από το Σταμάτη Γονίδη και από τον Νίκο Βέρτη. Καταξιωμένοι και σπουδαίοι καλλιτέχνες και εντάξει, τι να λέμε. Πάρα πολύ σπουδαίοι και τους ευχαριστώ πάρα πολύ που μου έχουν δώσει αυτά τα τραγούδια, γιατί αυτό δεν συμβαίνει συχνά και κάθε μέρα και αισθάνομαι πολύ τυχερή, πολύ χαρούμενη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ. Εμφανίζεσαι φέτος με τον ένα και μοναδικό Νότι Σφακιανάκη. Θέλω να μου πεις για αυτή τη συνεργασία σας. Πραγματικά είναι μια συνεργασία την οποία ζηλεύω πάρα πολύ που δεν είμαι πάνω στην Αθήνα για να έρθω να σας δω, αλλά πολύ σύντομα θέλω να ξέρεις ότι θα ανέβω. Έχω κρεμότητες. Έχεις και εσύ λοιπόν κρεμότητες. Εννοείται Φανή μου, εννοείται. Όποτε θέλεις και φυσικά αν μπορείς και αν σου το επιτρέπει το πρόγραμμά σου, φυσικά θα χαρώ πάρα πολύ να έρθεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Η συνεργασία μου με τον Νότι είναι πάρα πολύ καλή. Είναι άψογη θα έλεγα. Από το καλοκαίρι ήδη, από το Σεπτέμβριο που άρχισαν οι πρώτες πρόβες για το κύμα αυτό. Άρχισα να γνωρίζω από κοντά τον Νότι, να μιλάμε, να συνεργαζόμαστε γενικά ό,τι αφορά το πρόγραμμα, τα τραγούδια, αυτό που θέλει να βγάλει προς τα έξω κτλ. Για μένα είναι ένας πολύ καλόψυχος άνθρωπος. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί βοηθάει πάρα πολύ τα νέα παιδιά. Δίνει χώρο, χρόνο. Εγώ αισθάνθηκα υπέροχα μαζί του και αισθάνομαι υπέροχα μαζί του. Αυτό ήταν η επόμενη μου ερώτηση. Πώς είναι σαν άνθρωπος ο Νότης Σφακιανάκης? Γιατί όλοι τον έχουμε έτσι λίγο πιο κεντρικό, σε εισαγωγικά, να μου επιτραπεί. Ναι, είναι ένας πολύ ειλικρινής άνθρωπος και γι' αυτό πιστεύω και παρεξηγείται. Γιατί αυτό που σκέφτεται
θα το πει χωρίς κανέναν ενδιασμό, χωρίς να σκεφτεί το τι θα πούν οι άλλοι, δεν τον νοιάζει. Το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι να είναι ειλικρινής και στον κόσμο και, όπως λέει και ο ίδιος, πρώτα απέναντι στον ίδιο του τον εαυτό. Γιατί όταν ψεύδεσαι, χορηγεύεις πάνω από όλο τον εαυτό σου και ύστερα τον κόσμο να σε ακούει. Σωστά. Και καλώς ή κακώς σε αυτό το χώρο που βρισκόμαστε, πολλές φορές κρυβόμαστε και πίσω από το δάχτυλό μας. Δεν θέλουμε να πούμε πράγματα, αποφεύγουμε τις συνεντεύξεις, τα κανάλια, πολλές φορές την προβολή. Εμένα μου αρέσει ο Νότης που θα βγει, θα μιλήσει, θα πει αυτό που σκέφτεται και έχει το δικαίωμα να πει την άποψη. Εννοείται. Όποια και αν είναι αυτή, είναι πολύ δημοκρατικό αυτό. Χωρίς βέβαια να προκαλέσει κανέναν και τίποτα. Είναι η άποψή του για ό,τι σκέφτεται, για ό,τι θέλει να κάνει, και εγώ ό,τι σέβομαι και πιστεύω ότι και οι υπόλοιποι άνθρωποι θα πρέπει να το έτσι. Φάνη μου, έχει συνεργαστεί με τα περισσότερα και σπουδαία ονόματα της χώρας. Θέλω να μου πεις, με το χέρι στην καρδιά, ποια συνεργασία σου θα ήθελες να θυμάσαι έτσι πάντα στο μυαλό σου και βασικά ποια έχεις ως φυλαχτό, ποια συνεργασία σου? Ως φυλαχτό έχω πάντα τη συνεργασία μου το Γιάννη Πάριο, η οποία πήγε πάρα πολύ καλά. Αν θυμάμαι καλά, στη Θεσσαλονίκη, δεν ήταν? Ναι, ήταν στη Θεσσαλονίκη. Πραγματικά αυτό, αν με ρωτούσες πριν χρόνια, δεν περίμενα ποτέ να μου συμβεί. Να συνεργαστώ με τον Γιάννη και να κάνω και ντουέτο μαζί του και να τραγουδήσουμε παρέα και όλη αυτή την εμπειρία, τέλος πάντων, που έχω ζήσει μαζί του. Θεωρώ ότι είναι κάτι που με έχει στιγματίσει, που με έχει βάλει να σκεφτώ πολλά πράγματα ό,τι αφορά το τραγούδι γενικά. Όπως λέει και ο Γιάννης και ο πατέρας μου το έχει πει αυτό κατά καιρούς, το τραγούδι είναι άβυσσος, είναι ατέλειωτο. Ποτέ όσο και να μάθεις δεν σε ικανοποιούν και δεν ικανοποιούν και τον κόσμο και τους υπόλοιπους. Πάντα έχεις να δώσεις κάτι παραπάνω. Με τον Γιάννη έζησα πραγματικά μια εμπειρία, και το λέω Γιάννη γιατί με τον Γιάννη έχουμε γίνει φίλοι, έχουμε περάσει όμορφα. Είναι πάρα πολύ προσιτός άνθρωπος, αν και είναι τεράστιος καλλιτέχνης. Όσο τεράστιος είναι, τόσο ταπεινός είναι όταν το γνωρίζει κάποιος από κοντά. Έχω περάσει πολύ όμορφα μαζί του. Πραγματικό σχολείο για να μάθεις πράγματα. Πράγματα τα οποία δεν μπορείς να τα αισθανθείς σε πιο μικρούς ηλικία, θα έλεγα, τραγουδιστές. Είναι 40 χρόνια αυτά, ας πούμε. Συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά θέλω να πω αυτό δηλαδή που έχω δει και εγώ όλα αυτά τα χρόνια, γενικότερα σε συνεντεύξεις, στην τηλεόραση γενικότερα, ότι είναι λίγοι άνθρωποι στο χώρο οι οποίοι δίνουν βήμα σε νέα παιδιά, οι οποίοι είναι δίπλα σε νέα παιδιά και πρέπει να τους πούμε ένα μεγάλο μπράβο. Έτσι. Εγώ δουλεύω 12 χρόνια. Έχω κάνει και συνεργασίες με πολλούς τραγουδιστές. Φανή μου, αν θέλεις μόνο λίγο πιο δυνατά για να σε ακούω. Ναι, κυρίως οι παλαιότεροι τραγουδιστές, δηλαδή όπως είναι ο Καράς, ο Γονίδης, ο Πάριος, τέτοιου τύπου τραγουδιστές, παλαιότεροι, σου δίνουν χώρο και χαίρονται πάρα πολύ όταν είναι με νέα παιδιά και συνεργάζονται και δουλεύουν. Αισθάνονται, είναι... εγώ θα το πω έτσι, γίνεται σαν παιδική χαρά, να το πω έτσι. Έτσι. Μαζί μας περνάνε όμορφα και περνάμε και εμείς μαζί τους. Εγώ αισθάνθηκα ότι και ο Σταμάτης Γονίδης που δούλεψα πέρυσι μαζί του είναι σαν μικρό παιδί. Αν θυμάμαι καλά, ήσουν στο θέατρο, έτσι? Ναι. Με τον Νίκο τον Κουρκούλη. Και με τον Νίκο τον Κουρκούλη. Έτσι. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα και εκεί. Και ο Νίκος είναι υπέροχος καλλιτέχνης, υπέροχος άνθρωπος. Όση ώρα σε ακούω, πραγματικά, είσαι ένα γλυκό παιδί, γιατί πραγματικά η Φανή Δρακοπούλου, θέλω να σας πω ότι είναι ένα παιδί. Έχει πραγματικά. Θέλω πάρα πολύ να το πω αυτό, ότι είναι πολύ απλός άνθρωπος. Σε μήνυμα που τους έστειλα ανταποκρίθηκε, πολύ σπουδαίο και πολύ καλό για έναν καλλιτέχνη, τον αγαπά και το κοινό του. Λοιπόν, η Φανή Δρακοπούλου, παιδιά, είναι μία από αυτές τις τραγουδίστρες που τις θαυμάζουμε
και τις ακολουθούμε όχι μόνο για την επιτυχία που κάνουν, αλλά για το ήθος και επειδή είναι αληθινές. Δεν το λέω για να με ευχαριστήσεις. Ένα πράγμα, ό,τι αφορά τον εαυτό μου, προσπαθώ να είμαι πάντα ο εαυτός μου, να είμαι πάντα προσγειωμένη στην πραγματικότητα. Αυτό είναι σημαντικό και για αυτό που είπα αρχικά, γιατί αν υποδιόμαστε έναν άλλο ρόλο, ο οποίος απέχει από τον εαυτό μας, όπως είπε και αρχικά, κοροϊδεύουμε πρώτα απ' όλα τον ίδιο εαυτό και ύστερα τον κόσμο. Και πάνω απ' όλα δεν είμαστε ο εαυτός μας και δεν δείχνουμε και στον κόσμο αυτό που πραγματικά είμαστε, που ίσως αξίζει περισσότερο από αυτό που θα θέλαμε εμείς να είμαστε και που μας αρέσει σε κάποιους άλλους, ας πούμε. Και μπορεί να μπαίνουμε στη διαδικασία να το μιμηθούμε, να πούμε τι ωραίο που θα ήταν αν το έκανα και εγώ αυτό. Εγώ έχω αισθανθεί ότι όταν είμαι ο εαυτός μου... Έχεις ταυτότητα, Φανή μου. Έχεις ταυτότητα και αυτό φαίνεται. Και αυτό φαίνεται. Προσπαθώ πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί και η δουλειά είναι δύσκολη και οι άνθρωποι που μπορεί να σε περιπληγήσουν. Αυτό ήταν η επόμενη μου ερώτηση. Οτιδήποτε και να επηρεαστείς. Ήταν η επόμενη μου... Προσπαθώ να είμαι ο εαυτός μου. Αυτό. Να είμαι ειλικρινής, να περνάω καλά, να προσπαθώ να το χαίρεσαι. Να κάνω το καλύτερο. Αυτό ακριβώς. Αυτό. Ακριβώς. Ήταν η επόμενη ερώτηση που θέλω να σου κάνω. Έχεις συναντήσει δυσκολίες όλα αυτά τα χρόνια που είσαι στην νύχτα? Ακούμε πάρα πολλά. Ακούμε πάρα πολλά. Θα ήταν ψέματα αν έλεγα το αντίθετο. Γιατί έχω δουλέψει πάρα πολύ, 12 χρόνια στη νύχτα, από τα οποία τα 6 χρόνια ήταν 7 ημέρα στη Θεσσαλονίκη, τις καλές εποχές. Να το πούμε, γιατί πλέον δεν υπάρχουν αυτές οι εποχές. Ναι, ακριβώς, δεν υπάρχουν. Και όσο περνάει ο καιρός, ακόμη χειρότερα γίνονται τα πράγματα. Αλλά από την άλλη, εγώ το σκέφτομαι και διαφορετικά, γιατί ό,τι αφορά εμάς τους τραγουδιστές, όταν υπήρχε αυτό το καθημερινό, για μας τους τραγουδιστές ήταν πάρα πολύ άσχημο για την υγεία μας. Γιατί δεν γίνεται, δεν είναι φυσιολογικό να ξενυχτάς κάθε μέρα. Τώρα, έτσι όπως γίνανε τα πράγματα, με τα τριήμερα, με τα διήμερα, είμαστε καλύτερα και καλύτερα και για τον κόσμο, που μόνο εκείνες τις μέρες μπορεί να βγει έξω, σε εισαγωγικά, γιατί κάποιοι δεν μπορούν και καθόλου. Και είναι καλύτερα, πιστεύω. Και μπορεί να έχει και χρόνο ο καλλιτέχνης να πάει και κάπου που δεν μπορούν να τον δουν, δηλαδή στην επαρχία. Σε εισαγωγικά λέω επαρχία, δεν υπάρχει επαρχία εκεί. Ναι, κατάλαβα πώς το λες. Για πιο εξτρά εμφανίσεις, να μπορούν δηλαδή να μην δουλεύει σε ένα μαγαζί όπως παλιά 6 μέρες και 7. Και αυτό, σας εγκλώβιζε βέβαια. Έχει ανάγκη και ο κόσμος που είναι εκτός Αθηνών ή εκτός Θεσσαλονίκης να πάει να δει ένα τραγουδιστή που αγαπάει και να μπορεί και εκείνος ο τραγουδιστής να έχει το χρόνο να πάει να κάνει μια εμφάνιση κάπου αλλού. Σημαντικό, πιστεύω. Εννοείται, ξέρεις τι χαρά έχουμε όλοι εδώ πέρα στα μικρά μέρη, στα νησιά, όταν έρχονται τραγουδιστές, και ας μην είναι μεγάλα ονόματα, ας είναι... Όταν ήμουν παιδί, ερχόταν ένας καλλιτέχνης να κάνει μια συναυλία και μαζευόμασταν όλοι η παρέα μας από το σχολείο, αγοράζαμε τα εισιτήρια, γινόταν τέλος πάντων ένας χαμός εκεί και περνούσαμε πάρα πολύ ωραία. Έτσι. Και υπήρχε και αυτό το... Τώρα έχουμε λίγο απομυθοποιηθεί τα πάντα. Τότε υπήρχε και ο εξουσιασμός απέναντι στον καλλιτέχνη. Δηλαδή, λέγαμε θα έρθει η Άννα Δύση και... Γινόταν έτσι. Τώρα μπορείς άνετα να δεις την Άννα Δύση χωρίς να παρεξηγηθώ έτσι. Αλίμον, όχι. Μα έτσι είναι, Φανή μου. Μπορείς να τη δεις γιατί γενικά και οι τραγουδιστές έχουν γίνει και πιο προσιτοί. Έχουν γίνει πιο προσιτοί. Τα CD σας πλέον δεν είναι τόσο ακριβά, γιατί κάποτε τα CD κόστιζαν αρκετά. Για μας καλλιτέχνες μας ενδιαφέρει με οποιοδήποτε τρόπο πλέον να φτάσει ένα τραγούδι στο κοινό. Ό,τι αφορά τα CD που δεν πουλάνε, φυσικά αυτό έχει να κάνει με τις εταιρείες οι οποίες θα έχουν οικονομικό πρόβλημα, αλλά εμείς οι τραγουδιστές προσπαθούμε έστω να φτάσουμε με οποιοδήποτε τρόπο το τραγούδι να ακουστεί στον κόσμο,
χωρίς να έχουμε κέρδος απόλυτα από Αυτό ήθελα να πω. Αυτό ήθελα να πω, ότι οι καλλιτέχνες έχετε κέρδος και όχι καθαρό από τις νυχτερινές σας εμφανίσεις. Μόνο. Ναι, Απλά... ναι. Αυτό κάνει κακό πλέον μόνο στις εταιρείες ή ίσως σε κάποιο μεγάλο τραγουδιστή που έχει κάποια συμφωνία. Στο συμβόλαιό του, ας πούμε, υπάρχει ο όρος να παίρνει ποσοστά και από τους δίσκους που πουλάει. Κατάλαβα. Κατάλαβες. Mm-hmm. Τα έχουμε αναλύσει πάντως σήμερα όλα. Εννοεί, κοίταξε να δεις. Η συνέντευξη αυτή που γίνεται είναι η πρώτη μας και πιστεύω όχι η τελευταία. Τα μουσικά σενάρια, θέλω να σου πω ότι είναι μια εκπομπή η οποία δεν έχουμε τον καλλιτέχνη για να τον πιάσουμε, για να βγάλουμε όλα τα gossip. Άσε που εσύ, τόσα χρόνια που σε παρακολουθώ, προσπαθώ να βρω κάτι gossip επάνω σου, δηλαδή κάτι που να έχει ακουστεί, και δεν υπάρχει. Ναι, δεν υπάρχει. Ξέρεις γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί είναι θέμα χειρισμού πάνω απ' όλα. Είναι και θέμα ανθρώπων, μήπως? Είναι θέμα ανθρώπου και μετά χειρισμού. Δηλαδή, είναι θέμα χαρακτήρα, είναι το τι θέλει ο κάθε άνθρωπος να κάνει στη ζωή του, πώς να το προβάλλει, και επίσης είναι θέμα προστασίας. Εγώ πολλές φορές έχω προστατέψει τον εαυτό μου από πολλά πράγματα για να μην πέφτω στην παγίδα να δημιουργώ λάθος εντύπωση στον κόσμο που μπορεί να με βλέπει, να με ακούει, ειδικά όταν είσαι πρωτοεμφανιζόμενος. Γιατί έχω πέσει και σε παγίδες που... Φαντάζομαι, ναι. Από θέματα συνεργατών, από θέμα συνεργατών. Αυτό είναι ποιοι άνθρωποι θέλω είναι... να κάνω εγώ κάποια πράγματα δικά μου που σκέφτομαι και να μην μπορώ, γιατί ίσως η μόδα είναι αλλιώς, ίσως θα πρέπει να πω γιατί αυτό. Πρέπει να είσαι στα δεδομένα τα δικά τους, στα δεδομένα της εποχής. Αυτό. Εγώ δεν μπορώ να πω ψέματα που δεν υπάρχουν. Υπάρχουν και αυτά. Εγώ προτίμησα λοιπόν να κάνω, να μπορώ να ελέγχω τα τραγούδια που τραγουδάω, το στίχο που τραγουδάω, τις συνεντεύξεις που δίνεις, εκεί που τραγουδάω, τις συνεντεύξεις που δίνω, και να μην προβάλλω τον εαυτό μου σε λάθος, μάλλον εκεί που δεν πρέπει και δεν υπάρχει λόγος. Έτσι. Θα ήθελα πάρα πολύ να βγαίνω, να μιλάω για τη δουλειά μου, να τραγουδάω, να περνάω όμορφα, αλλά χωρίς να προκαλώ και να κοροϊδεύω τον κόσμο με άλλα πράγματα. Όλο αυτό που βλέπουμε, το σταριλίκι που υπάρχει γενικότερα στον χώρο της showbiz, που πραγματικά πλέον δεν ξέρω τι σημαίνει showbiz, πραγματικά έχουν καταντήσει πια όλα, τι να σου πω, ψεύτικα, ανούσια. Δηλαδή πλέον εγώ αυτό ήθελα, να έχω μια εκπομπή η οποία να μου πει ο καλλιτέχνης αυτά που θέλει να μου πει, και όχι να προσπαθήσω να του βγάλω πράγματα τα οποία δεν θέλει. Ναι. Γιατί δεν ενδιαφέρει τον κόσμο. Κοίταξε, αυτό είναι λίγο υποκειμενικό, γιατί ο καθένας, πιστεύω, κάνει τη δουλειά του. Και ο δημοσιογράφος που θέλει να κάνει καλά τη δουλειά του, βγάζοντας ίσως κάποια είδηση, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο. Σίγουρα, αλλά... Δεν είναι απαραίτητο να είναι κακιά είδηση, μπορεί να είναι και πολύ καλή για εκείνο, και να πάρει πόντους ότι, ξέρεις, κατάφερα και να κάνω να μιλήσει, ας πούμε, ένα τεράστιο καλλιτέχνη που δεν μιλάει και ποτέ. Αυτό είναι για τον δημοσιογράφο η χαρά του. Μα να σου πω κάτι, αυτό είναι όμως η χαρά. Να βγει ένας σπουδαίος καλλιτέχνης και να μιλήσει στην εκπομπή σου. Εμένα αυτή είναι η χαρά μου. Όταν έχω έναν τραγουδιστή ο οποίος θα έρθει, θα βγει τηλεφωνικά, θα μου πει αυτά που θέλει να πει. Δεν είναι χαρά δηλαδή ότι τον έχω τηλεφωνικά? Γιατί δηλαδή να πρέπει να τον φέρω σε δύσκολη θέση? Τέλος πάντων, θέλω. Καταλαβες. Όπως θα λες. Λοιπόν, σε γνωρίσαμε για πρώτη φορά, αν θέλω λίγο να φύγουμε, το 2006. Σε πω λίγα χρόνια πίσω. Ναι. Με ένα τραγούδι που εκείνη τη χρονιά, Φανή μου, τα ακούγαμε παντού. Έχω δηλαδή εικόνες, ρε παιδί μου, στο μυαλό μου. Πραγματικά. Είχες κάνει τη μεγαλύτερη επιτυχία για εκείνη τη χρονιά. Και μιλώ φυσικά για το Θέλω να τα πιω. Αυτό το τραγούδι έχει ιστορία. Λοιπόν, θέλω πραγματικά να μου την πεις. Θα σου πω, έχει το πρώτο μου δίσκο. Και που είχε το όνομά σου, έτσι? Ναι. Α, μπράβο. Καθώς κοιτούσαμε τα κομμάτια, τα τραγούδια που περιείχε μέσα, και κάποια στιγμή θεωρήσαμε ότι είναι λάθος να μην βάλουμε ένα πολύ χορευτικό τραγούδι, και την επόμενη μέρα, να σκεφτείς, έκλεινε ο δίσκος και είχαμε στα χέρια μας μια μουσική του Γιάννη Κιφωνίδη, αλλά δεν είχαμε το στίχο.
Ο τότε παραγωγός μου λοιπόν έχει πάρει το τραγούδι, τη μελωδία και την έχει δώσει στην Ελένη Γιαννατσούλια με τα πολύ μεγάλα σουξέ. Εννοείται. Την Αγαπημένη. Ελένη, λοιπόν. Αγαπημένη. Ο Θήμιος Παπαδόπουλος είναι ο παραγωγός μου. Ήταν αρχικά. Κάποια στιγμή η Ελένη, εκείνη τη στιγμή, νομίζω από ό,τι μου είχε πει και η ίδια την ιστορία, ήταν στα μπουζούκια, ήταν έξω και έχει γυρίσει στο σπίτι στις 5 το πρωί και μου λέει, Φανή, με έχει πάρει τηλέφωνο ο Θήμιος και μου έχει πει, γράψε σε παρακαλώ στίχο για αυτό το τραγούδι. Εγώ έχω έρθει από τα μπουζούκια με το ουίσκι, καταλαβαίνει, βάζω ακόμα ένα ποτό με ποτό και γράφω, θέλω να τα πιω, να παρεκτραπώ, σπίτι σου θα έρθω 5 το πρωί, να σου πω σ' αγαπώ και τα λοιπά. Κατάλαβες. Ωραία ιστορία όμως, έτσι. Έτσι γράφτηκε ο στίχος. Και που σε ανέδειξε, έτσι. Στην αρχή σαν μια αναγνωρίσιμη τραγουδίστρια, πολλές φορές παρεξηγήθηκε για κάποιους λόγους που δεν μπορώ να αναφέρω στον αέρα το τραγούδι, γιατί σαν τραγουδίστρια δεν με ξέρανε, σαν Φανή γενικά Ανδρακοπούλου δεν ξέρανε. Πάντα υπάρχει πόλεμος. Όταν κάτι είναι ωραίο, ναι, και ξεχωρίζει, πάντα. Αλλά θεωρώ ότι με τον καιρό το τραγούδι καταρχήν αγαπήθηκε. Αυτό. Έγινε μεγάλο σουξές σε όλη την Ελλάδα. Και το ακούμε και τώρα. Αυτό μου αρέσει, ότι ακόμα και τώρα το ακούμε. Και όταν θέλουμε να ανέβουμε, θα ακούσουμε. Δεν έχω πάει σε κλαμπ που να μην ακούσω το θέλω να τα πιω και το από τη ζωή μου είσαι από. Δηλαδή, αγαπημένο. Ναι, είναι κομμάτια από τα οποία έχουν μείνει από το 2006-2007 και είμαι χαρούμενη που παραμένουμε και στα μαγαζιά, στο ρεπερτόριο που παίζουν τα μαγαζιά, εννοώ τα μπουζούκια, και στο ρεπερτόριο που παίζουν τα κλαμπ, τα ελληνάδικα, γενικά όλα τα μαγαζιά που παίζουν ελληνική μουσική. Έτσι. Χαίρομαι πολύ. Θέλω να σε ρωτήσω αν είχες εισπράξει εκείνη την επιτυχία τότε, αν την είχες καταλάβει ή αν την κατάλαβες μετά από λίγο καιρό. Γιατί ξέρεις, πολλές φορές κάνεις μια επιτυχία. Βρισκόμουν στη Θεσσαλονίκη, βγήκε ο δίσκος το 2006. Τραγουδούσα στη Θεσσαλονίκη στις Μούσες, ένα τοπικό μαγαζί, το καλοκαίρι, και καθώς κατέβηκα στην Αθήνα στον Γκάζι Φρατζέλικο με τον Ανδρέα Στάμο και τον Γιώργο Γιαννιά, ξαφνικά γίνεται η πρεμιέρα του Οκτώβριο και... Φανή, μια παρένθεση. Σε έχω ακούσει. Τώρα μου ήρθε. Μου είπες το σχήμα και σε έχω ακούσει. Ναι. Είχα έρθει τότε στο Φρατζέλικο. Μου έδωσες εικόνα, πραγματικά. Δεν το πιστεύω. Είχε γίνει ένας χαμός. Ξαφνικά βγήκα στην πίστα με το θέλω να τα πιω και βλέπω ένα μαγαζί να πεινάζεται στον αέρα και να γίνεται ένας πανικός. Και τότε αισθάνθηκα ότι το θέλω να τα πιω έχει γίνει επιτυχία. Φυσικά σε αυτό βοήθησε και ο Μάκης Πουνέδης, ο οποίος αν και ήταν τσιφτετέλη το τραγούδι και δύσκολο για το ραδιόφωνο, με ζουρνά και με 1002 κλαρίνα και τέτοια μέσα. Και μπράβο του που το έπαιζε πάρα πολύ, ειδικά τις μέρες που δουλεύανε τα μαγαζιά στις 7.30-8 το πρωί. Και από εκεί ξεκίνησε, ας πούμε, η επιτυχία και θεωρώ ότι έφτασε και στα κλαμπ, με τους DJ να το παίζουμε κτλ. Αυτή τη στιγμή ακούμε το Πάψε να ρωτάς. Λοιπόν, αγαπημένο κομμάτι θέλω να σου πω. Και θέλω να σου πω, εκτός από το θέλω να τα πιω που είχε σε εκείνο το CD σου, είχες και άλλες επιτυχίες. Ναι. Ένα κομμάτι, δηλαδή, τώρα έτσι μου έρχεται, το ποιος αγαπάει. 3 και 1 λεπτό. Άλλο ένα. 3 και 1 λεπτό. Εντάξει. Το άσε με να σ' αγαπάω, μια διασκευή της Ρίτσας Διαμάντη που μου αρέσει πολύ. Πολύ σωστά. Και ήρθε πάλι, ξαναήρθε, ας πούμε, στην επιφάνεια. Ακούστηκε πάρα πολύ. Πάρα πολλά τραγούδια έχουν ακουστεί και αυτό το λέω γιατί μπορεί η Αθήνα ή η Θεσσαλονίκη να παίζει ένα συγκεκριμένο τραγούδι, αλλά ξέρω ότι στις υπόλοιπες πόλεις που είναι πιο ελεύθερο, θα έλεγα, λίγο το ραδιόφωνο, παίζουν και παραπάνω τραγούδια και πιο πολλά από ένα δίσκο. Δηλαδή ένα δίσκο ξέρω ότι το ξεζουμίζουν, όποιο τους αρέσει το παίζουν. Είναι πάρα πολλά τα τραγούδια επιπλέον που έχουν ακουστεί και χαίρομαι πολύ γι' αυτό που αρέσουν τα τραγούδια και μπορεί ο άλλος να το επιλέξει. Και ξέρεις, είναι πολύ σπάνια από ένα CD να ακουστούν όλα τα τραγούδια. Εσύ λοιπόν έχεις καταφέρει όλα αυτά τα χρόνια σε όλα σου τα CD να έχουν ακουστεί, αν όχι όλα, τα περισσότερα.
Ναι, αρκετά, Έτσι, αν ένας δίσκος έχει 15 τραγούδια, συνήθως έχω ακούσει τα 13. Τα δύο, ρε παιδί μου, θα τα ακούσω, αλλά δεν θα τα ακούσω τόσο, σε τόση συχνότητα. Έτσι είναι. Καταλαβαίνεις. Στο δίσκο που έχω κάνει, είχαν ακουστεί πάρα πολύ το ούτε στο τηλέφωνο, το έμπλεξα με έναν αλήτη, το σε ζητώ. Έχεις πει κομμάτια, πραγματικά. Τι να πω. Χαίρομαι πάρα πολύ που, ξέρεις, αν και πιο καινούργια τραγουδίστρια, γιατί συνήθως οι συνθέτες τα πολύ καλά δυνατά τους τραγούδια, εγώ θα το πω, τα δίνουν στους πιο αυτούς που είναι καταξιωμένοι, γιατί θα υπάρχει πιο πολύ αναγνωρισιμότητα, θα γίνει πιο γρήγορα η επιτυχία λόγω ότι βοηθάει και το μεγάλο όνομα, βοηθάνε όλα αυτά τα πράγματα, κατάλαβες. Αλλά με πιστεύανε πάρα πολλοί συνθέτες και δημιουργοί γενικά και μου δίνανε ωραία τραγούδια, δεν έχω παράπονο, κανένα. Τι να πω. Πραγματικά η σημερινή συνέντευξη, έτσι γνωρίζω τη Φανή Δρακοπούλου. Πραγματικά. Είναι μια συνέντευξη γνωριμίας. Έτσι είναι. Θέλω λίγο να... Συγγνώμη, προσπαθώ να είμαι ειλικρινής. Γι' αυτό δεν θέλω να μιλάω δυτικά και να σου λέω συγκεκριμένα πράγματα. Προσπαθώ να είμαι ειλικρινής και όταν μιλάς σε μια συνέντευξη είναι καλό να ανοίγεις την καρδιά σου, γιατί αυτό το εισπράττει ο κόσμος. Εννοείται, Φανή μου. Τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι οι καλλιτέχνες βγάζετε κομμάτια σε digital μορφή. Ναι. Θέλεις να μου μιλήσεις λίγο για αυτή τη νέα μόδα που έχει βγει? Είναι καλό για σας, πιστεύεις? Πιστεύεις ότι βγαίνουν... Εγώ το έχω κάνει 2-3 φορές αυτό. Το έχω κάνει με τραγούδια όπως το Δύο Ζωές, του Σιγανού. Και αυτά τα κομμάτια που έχεις βγάλει και τώρα, το Πώς Μπορείς, τις εκκρεμότητες. Όλα αυτά τα έχω κάνει σε digital μορφή. Και αυτή τη στιγμή που κάνω το δίσκο θα τα κυκλοφορήσω, εννοείται, αυτά τα τραγούδια. Απλώς έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα με το ίντερνετ ή κάποια στιγμή, ας πούμε, που θέλουμε εμείς καλλιτέχνες να πάμε σε ένα σχήμα και χρειαζόμαστε ένα τραγούδι για το ξεκίνημά μας, μπορεί να μην είναι ο κατάλληλος καιρός για να βγάλουμε δίσκο ή single και βγάζουμε ένα τραγούδι. Και βοηθάει προφανώς. Κάποια στιγμή που έρχεται ο καιρός όμως για να βγει ένας δίσκος, παίρνουμε αυτά τα τραγούδια που ήδη έχουν κυκλοφορήσει, συν κάποια ολοκαίνουργια τραγούδια και σαν σύνολο τα προωθούμε. Εγώ ξέρεις τι πιστεύω, ότι ο κόσμος θα μαθαίνει περισσότερο με αυτόν τον τρόπο. Τα αγαπάει περισσότερο και σας, δηλαδή, σας έχει εκλείψει, πιστεύω, αυτό. Η εποχή του CD, ακόμη και τα πειρατικά δεν υπάρχουν πλέον. Όχι, γιατί πλέον υπάρχει το ίντερνετ. Ναι. Εγώ είμαι ρομαντική, δηλαδή να έπαιρνε ένα CD αγαπημένο μου τραγουδιστή, τραγουδίστριας και να το είχα στη δισκοθήκη, όπως παλαιότερα κάναμε, σίγουρα θα το έχεις ζήσει κι εσύ, που παίρναμε το CD, είχαμε αγωνία να δούμε τη φωτογράφηση. Αυτό, ακόμα και τώρα, πίστεψε με. Τα τραγούδια, ένα από αυτά τα τραγούδια, ας πούμε, να ταυτιστούμε, να το βάλουμε στο σπίτι μας, στο αυτοκίνητό μας, να πούμε, κοίταξε, μπορεί να παίζει το ραδιόφωνο το CD που έχω εγώ το 10, ας πούμε, εμένα όμως μου ταιριάζει το 9. Τις πόσες φορές το έχω ζήσει αυτό και αυτό μου λείπει εμένα. Να σου πω κάτι, όταν παίρνεις το CD στα χέρια σου και όταν θα πας πια στον τραγουδιστή, στο μαγαζί που εμφανίζεται, συνήθως περισσότεροι παίρνουν μαζί το CD τους. Και αντί για αυτόγραφο, δηλαδή το έχουμε κάνει. Και το ρεπερτόριο που λέει ο τραγουδιστής και κάποια κομμάτια του που δεν έχουν ακουστεί στο ραδιόφωνο, σίγουρα εσύ που τα έχεις ακούσει ταυτίζεσαι περισσότερο πιο καλά. Ακριβώς. Καλύτερα, έτσι. Ξέρεις πόσες φορές έχω πάρει CD και έχω πάει σε μαγαζί να μου υπογράψουν το CD? Γιατί το CD είναι κάτι πολύ προσωπικό. Είναι ότι το έχεις εκεί, το θυμάσαι. Δηλαδή, πραγματικά αυτό το πράγμα με στεναχωρεί που έχει σταματήσει τα τελευταία χρόνια. Και λυπάμαι πολύ. Μπορεί να γίνει και διαφορετικά. Αυτό. Έχουν αλλάξει εποχές προφανώς. Έχουν αλλάξει και το βλέπω αυτό. Γιατί μέσα στο ίντερνετ που μπαίνω και εγώ συχνά και ασχολούμαι και βλέπω και γνωστούς που παλαιότερα δεν είχαν ασχοληθεί με το ίντερνετ. Δηλαδή βλέπω θείες μου, να το πω έτσι, που έχουν Facebook και λέω πώς αλλάζουν τα πράγματα, δηλαδή
που η μία συγκεκριμένη, θα σου το πω για να γελάσει, δεν ήξερε ούτε που είναι το κουμπί για να ανοίξει το λάπτοπ. Και τώρα πλέον ξέρω πάντα. Δηλαδή είναι απίστευτο πράγμα. Χαίρομαι όμως γι' αυτό, γιατί πολλοί άνθρωποι αλλάζουν εποχές και συμβαδίζουν με την εποχή. Και τα νέα πράγματα. Αυτό. Και είναι και διασκέδαση. Θεωρώ ότι και το Facebook κάνει καλό, γιατί αν δεν υπήρχε το Facebook, θα είχαμε εμείς αυτή τη στιγμή την ευκαιρία να έχουμε τηλεφωνικά τη Φανή Δρακοπούλου? Όχι. Οπότε ευχαριστούμε το Facebook που υπάρχει, ρε παιδί μου, και μας φέρνει έτσι πιο κοντά. Εγώ λέω ένα πράγμα, πολλές φορές που με έχουν ερωτήσει για το ίντερνετ, είναι θέμα χειρισμού. Το τι θέλεις να κρατήσεις. Αυτό ακριβώς. Και τι θέλεις να πετάξεις. Για μένα το ίντερνετ είναι θησαυρός να βρεις άπειρα ωραία πράγματα να διαβάσεις. Από οτιδήποτε είναι αυτό και μπορεί να σε ενδιαφέρει, από θέματα διατροφής, από θέματα ψυχολογίας, από παντού. γυμναστικής, ό,τι θες, ό,τι άπειρα πράγματα. Υπάρχουν και τα σκουπίδια, θα το έλεγα εγώ, που μπορεί να μην ασχοληθείς καθόλου και να μην μπεις στη διαδικασία να διαβάσεις. Είναι όπως η τηλεόραση. Κάνεις zapping, ξέρεις τι θες να δεις και τι δεν. Που πλέον δεν υπάρχει και τίποτα. Και πλέον δεν υπάρχει και τίποτα. Ναι, ακριβώς. Τώρα έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα, δεν δείχνει και κάτι ιδιαίτερο η τηλεόραση, και καλώς που υπάρχει και το Facebook και το Twitter. Και είναι μια διασκέδαση. Εννοείται. Μιας που είπες τηλεόραση, φέτος βλέπουμε πάλι καταξιωμένους καλλιτέχνες στο dancing. Θέλω να μου πεις αν σου έγινε πρόταση ή σε αυτό ή σε κάποιο άλλο να συμμετέχεις και εσύ. Σε τέτοιο τους όχι, δηλαδή να πάω να χορέψω κτλ. Παλαιότερα, στα πρώτα χρόνια μου γινόταν πρόταση όταν υπήρχε το Fame Story και όλα αυτά. Ως κριτής φαντάζομαι, έτσι. Ήταν τότε που το Fame Story έδειχνε και την καθημερινότητα, ας πούμε, των ανθρώπων. Τελείως reality. Το reality. Ναι, δεν μου άρεσε. Μου άρεσε δηλαδή το τραγουδιστικό μέρος, αν υπήρχε, να πήγαινα, και το είχα ακυρώσει τότε, γιατί δεν αισθάνομαι καλά να τον τρόπο, δηλαδή αισθανόμουν λίγο άβολα στο να το κάνω. Θα πιεζόμουν πολύ σαν χαρακτήρας, αν με καταλαβαίνεις. Ναι, κατάλαβα. Αν σου έκαναν την πρόταση για το επόμενο dancing, να πας και να χορέψεις, θα το τολμούσες? Κοίταξε, μπορεί και μπορεί και όχι. Εξαρτάται τι υποχρεώσεις θα είχα και πόσο το έβλεπα εκείνη τη στιγμή. Είναι και η στιγμή της τρέλας που λένε. Σωστά. Μπορεί και να πάω, ή αν έχεις κάτι να κάνεις, αν αισθάνεσαι ότι έχεις σκουριάσει, ας πούμε, και θες κάτι να κάνεις, κάτι καλύτερο, κάτι που δεν έχεις ξανακάνει πριν. Είναι θέμα της στιγμής. Δηλαδή, με ρωτάς αυτή τη στιγμή, αλλά δεν ξέρω αν θα πήγαινα ή όχι. Σωστά. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Πιστεύω κάποια στιγμή να σε πείσουν και να είσαι εκεί πέρα. Έτσι, γιατί ναι, γιατί όχι. Δεν το κατάλαβα. Αχ, Φανή μου. Φανή μου, θέλω να πάμε έτσι λίγο και στα κοινωνικά μας, έτσι. Ναι. Βλέπεις ότι πλέον υπάρχει μια οικονομική κατάσταση στη χώρα άθλια. Και το αντιλαμβάνεσαι και στα μαγαζιά που εμφανίζεσαι, ότι πια ο κόσμος δεν έχει τη δυνατότητα να ξοδέψει. Να περάσει έτσι όπως περνούσε τότε καλά, με τα μπόλικα λουλούδια. Θέλει πάρα πολύ να βγει έξω, να διασκεδάσει. Αισθάνεται αυτή την ανάγκη και εγώ το εισπράττω. Δεν υπάρχει οικονομική δυνατότητα, εννοείται. Αλλά έχουν προσαρμοστεί και τα μαγαζιά πάνω σε αυτό, ότι τις τιμές. Εγώ βλέπω παιδιά που μαζεύονται, ας πούμε, για να κλείσουν ένα τραπέζι 6 άτομα, και βλέπεις αυτά τα παιδιά βάζουν λίγο από το χαρτζηλίκι τους και έρχονται να δουν ένα πρόγραμμα, να περάσουν όμορφα. Και χαίρομαι πάρα πολύ αυτό, γιατί αυτό ενώνει τον κόσμο. Εννοείται. Παλιά, ας πούμε, μπορεί να βγαίνανε 2-3 άτομα μαζί, να πλήρωνε ο αρχηγός της παρέας. Αυτό που συμβαίνει τώρα είναι πιο ζεστό, πιο ανθρώπινο, εγώ θα έλεγα. Δημιουργεί πιο ομαδική σχέση, πιο αγάπη μεταξύ. Ενώνονται οι άνθρωποι. Και αυτό που μας συμβαίνει τώρα, εγώ δεν το θεωρώ τόσο κακό.
Ναι, κατάλαβα πώς το καμιά λες. φορά ο Θεός πρέπει να μας ταρακουνάει και λίγο με κάποια πράγματα, γιατί έχουν πολλά, δεν τα εκτιμάμε και αυτή τη στιγμή με τα λίγα εκτιμάμε αυτά που έχουμε, καταλαβαίνουμε την αξία τους. Έτσι. Θέλω να σε ρωτήσω, αν έχεις αλλάξει εσύ από την καθημερινότητά σου πράγματα. Αν η Φάνη Δρακοπούλου σε εισαγωγικά έχει μαζευτεί, ρε παιδί μου, και δεν κάνει τις πατάλες που μπορεί να έκανε κάποτε. Ναι, εγώ θα σου έλεγα ότι ποτέ δεν ήμουν άνθρωπος σπάταλος. Ούτε θα πω ότι έχω βγάλει πολλά λεφτά ή τεράστια λεφτά από αυτή τη δουλειά. Αυτή η δουλειά έχει πάρα πολλά έξοδα, τα οποία ένας άνθρωπος απλώς με μια απλή δουλειά, ο δημόσιος υπάλληλος σε μια τράπεζα, έχει τα έξοδα τα δικά μας. Για μας που μπορεί να, ας πούμε, να μην βρισκόμαστε πάντοτε στην Αθήνα, είναι το σπίτι θα χρειαστεί τα εισιτήριά μας να πάμε, να πληρώσουμε το σπίτι μας, το ταξί μας, τα ρούχα μας, τη διατροφή μας, πολλά πράγματα που μπορεί κάποιος άλλος με κάποια άλλη δουλειά να μην τα έχει. Οπότε, είτε έχεις αυτή τη δουλειά, είσαι τραγουδιστής, είτε δεν είσαι, αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι το ίδιο. Εγώ θέλω να πω και κάτι άλλο, έτσι, που αντιλαμβάνομαι σαν απλός πελάτης όταν έχουμε σε ένα μαγαζί. Ένας δημόσιος υπάλληλος, μιας και το ανέφερες πριν, ο μισθός είναι στάνταρ που θα μπει στο σπίτι του. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Ναι. Οι τραγουδιστές όλοι είναι στην ανασφάλεια κάθε 2 μήνες αν θα έχουν δουλειά ή όχι. Έτσι. Γιατί έχουμε δει πολλά σχήματα τα οποία έχουν ξεκινήσει, ναι, και ξαφνικά. Τα σχήματα είναι 2-3 μήνες το χειμώνα και 2-3 μήνες χοντρά στα λέω αυτά, το καλοκαίρι. Διήμερα, δηλαδή οι εμφανίσεις μπορεί να είναι από 8 ως 16. Ναι, κατάλαβα τι λες. Κατάλαβα. Και θα πρέπει να επιβιώσουν όλο τον χρόνο. Απλά αυτό που θέλω να πω πριν που είχα ξεκινήσει είναι ότι εσείς οι καλλιτέχνες πρέπει να φέρετε τον κόσμο στο μαγαζί. Οπότε αν δεν φέρετε εσείς τον κόσμο στο μαγαζί, δεν θα πληρωθείτε κιόλας. Γιατί καμιά φορά λένε ο τραγουδιστής που παίρνει τα εκατομμύρια. Είναι να πάει και καλά η δουλειά, να μην σταματήσει στη δεύτερη-τρίτη εβδομάδα. Αυτό είναι. Φέτος είδαμε έτσι 2-3 απρόοπτα. Και αναφέρομαι για το μαγαζί που εμφανιζόταν η Πέγκη Ζένα με το Δήμο του Αναστασιάδη. Πώς ακούστηκε αυτό, εσείς σαν καλλιτέχνης? Ειλικρινά για το συγκεκριμένο σχήμα εγώ δεν κατάλαβα ακόμη το λόγο που... Κανένας δεν έχει καταλάβει. Ξέρετε τι γίνεται. Εγώ δεν θέλω να εκφράσω άποψη για κάτι που έχει συμβεί, γιατί δεν γνωρίζω ακριβώς τι έχει συμβεί. Όχι, δεν θέλω να πάρεις θέση. Απλά... Ναι, όχι, απλώς αν ήταν θέμα ότι το μαγαζί δεν πήγαινε καλά ή αν υπήρχαν προβλήματα συνεργασίας με τον επιχειρηματία, έχουν ακουστεί διάφορα. Οπότε σε αυτό το θέμα δεν ξέρω τι να πω. Πάντως μπράβο και στη συνάδελφό σου την Πέγκη Ζένα, η οποία πήρε τα πάνω της και πήγε στη Θεσσαλονίκη, η οποία Θεσσαλονίκη πάντα τους τραγουδιστές τους αγαπάει και τους κάνει να αισθάνονται και εκείνοι τη Θεσσαλονίκη σαν πόλη τους. Μπράβο λοιπόν στους Θεσσαλονικείς και πάει και πάρα πολύ καλά. Εσύ φαντάζομαι το εισπράττεις όταν ανεβαίνει σε πάνω, έτσι? Η Θεσσαλονίκη ήταν και η πόλη που σε ανέδειξε. Η Θεσσαλονίκη την έχω βιώσει πάρα πολύ καλά, τη γνωρίζω πάρα πολύ καλά, γνωρίζω τον κόσμο που έχει. Είναι πολύ ζεστός ο κόσμος. Σε σχέση με την Αθήνα θα έλεγα ότι είναι πιο αυστηρό κοινό, γιατί θέλουν να είσαι πάρα πολύ καλός. Έχουν μάθει να πρέπει να είσαι καλός, γιατί για να βγάλεις αυτό το σχολείο της Θεσσαλονίκης πρέπει να είσαι καλός. Έτσι. Και γι' αυτό και πολλοί καλλιτέχνες που είναι από τη Θεσσαλονίκη αποκτούν πολλά εφόδια στη Θεσσαλονίκη, κάνοντας καλύτερη τη δουλειά, και όταν κατεβαίνουν στην Αθήνα θεωρούνται καλύτεροι γιατί ξέρουν να διασκεδάσουν τον κόσμο. Το έχουν μάθει πολύ καλά. Αυτό ακριβώς. Και αυτό το έχει μάθει ο κόσμος στη Θεσσαλονίκη, που έχει την απέτηση να διασκεδάσει όταν πάει στο μαγαζί. Εννοείται. Φάνη μου, θέλω να μου πεις, έτσι, γιατί κάπου εδώ θα κλείσουμε, πότε, γιατί πριν μου το είπες, αλλά προσπάθησες να την αποφύγεις την ερώτηση, ναι. Πότε θα έχουμε ολοκληρωμένη δισκογραφική δουλειά? Μου πες μέσα στις γιορτές. Μέσα στις γιορτές. Ξέρουμε ακριβώς πότε. Μήνα, γνωρίζω ακριβώς. Να πούμε την εταιρεία σου.
Αυτή τη στιγμή είναι η Sony BMG. Η Sony BMG, η αγαπημένη Sony BMG. Κάποια στιγμή είχαμε χωρίσει για διάφορα θέματα, όχι απόλυτα άσχημα, μην παρεξηγηθώ. Είναι καινούργια μου εταιρεία αυτή τη στιγμή. Από αυτή την εταιρεία θα κυκλοφορήσει το δίσκος που έρχεται και το live. Την περιμένουμε. Καλή επαφή και πιστεύω ότι θα πάνε όλα καλά. Εγώ προσπαθώ να είμαι ρομαντική, να είμαι θετικά, να μπορώ να πετάω έξω, ας πούμε, από το μυαλό μου τα άσχημα πράγματα και όλα αυτά που συμβαίνουν, να προχωράμε, γιατί και το να στεναχωριέσαι δεν είναι κάτι καλύτερο. Όχι, βέβαια, και σε πάει και πίσω σαν άνθρωπο. Ναι. Τις φετινές γιορτές πού θα σε βρει ο καινούριος χρόνος, στο μαγαζί? Ο καινούριος χρόνος, ναι. Στο μαγαζί. Πώς είναι να τραγουδάς για τον κόσμο που εκείνη την ημέρα έχει βγει έξω για να διασκεδάσει και εσύ πρέπει... Πολλοί με ρωτάνε. Ναι. Ότι εσείς έχετε αυτό το πρόβλημα ότι τις μέρες εκείνες πάτε στο μαγαζί, δουλεύετε κτλ. Εγώ θα το πω αλλιώς. Εκείνες τις ημέρες περνάμε ένα πάρα πολύ όμορφο απόγευμα και βράδυ με τις οικογένειές μας και μετά, έτσι κι αλλιώς όπως όλος ο κόσμος που βγαίνει έξω, πάμε στο μαγαζί και τραγουδάμε και για την οικογένειά μας που έχει έρθει από κάτω. Έτσι, και οπότε είναι καλύτερο. Και περνάμε ωραία, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Δηλαδή για μένα δεν είναι πρόβλημα, είναι διασκέδαση και χαίρομαι που είμαι με όλο τον κόσμο μαζί και χαίρομαι που όλος ο κόσμος αυτός βγαίνει έξω και έχει έτοιμο στο δικό μας σχήμα για να περάσει καλά. Και το οποίο πρέπει να πω ότι πάει πάρα πολύ καλά, έχω μάθει. Να οικοδεσπότησες σπίτι τα Χριστούγεννα και να υποδέχεσαι όλο τον κόσμο. Έτσι. Το ίδιο πράγμα. Και πηγαίνετε και πάρα πολύ καλά, θέλω να πω στον κόσμο. Βλέπω έτσι διάφορα. Ξέρεις, είναι πολύ σπάνιο πλέον με τις μέρες μας ένα μαγαζί να γεμίζει. Και όταν λέμε να γεμίζει, να μην πέφτει καρφίτσα. Δεν έχω παράπονο από αυτό και ειλικρινά ευχαριστώ τον Θεό που συμβαίνει αυτό και χαίρομαι που και ο κόσμος στερείται και έρχεται για να διασκεδάσει και να περάσει καλά, ειλικρινά. Έτσι. Φανή μου, θέλω να μου πεις τις ευχές σου για τον κόσμο που μας ακούει, τους ακροατές του Σφαίρα 91, και θέλω να σου πω ότι έχω πάρα πολλά μηνύματα. Απλά επειδή αυτή τη στιγμή είμαι και μόνος μου, δεν μπορώ να τα διαβάσω. Πάντως βλέπω πάρα πολλά μηνύματα, πολλή συμμετοχή και χαίρομαι πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Απλά έτσι ήθελα να σε ενημερώσω. Και την ανταπόκριση. Εγώ θα ήθελα να πω, πάνω απ' όλα, να υπάρχει υγεία σε όλο τον κόσμο. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα για μας. Και στο χέρι μας είναι όλα τα υπόλοιπα να συμβούν. Αν υπάρχει θέληση και καλή διάθεση, πιστεύω ότι οι στόχοι που έχουμε, μικροί ή μεγάλοι, οτιδήποτε, πετυχαίνονται με κάποιο τρόπο. Αρκεί εμείς να θέλουμε. Εύχομαι να είναι καλύτερα ο κόσμος και ψυχολογικά και οικονομικά, να μπορεί να περνάει όμορφα, να μην σκέφτεται άλλα προβλήματα και όσο περνάει ο καιρός να λιγοστεύουν τα προβλήματα που ήδη έχει. Από το στόμα σου και στο Θεού ταυτί. Εγώ μόνο αυτό έχω να πω. Ναι, καλές γιορτές να έχει, να προσπαθήσει για λίγο να ξεχαστεί και όλοι μας να βάλουμε ένα πρόγραμμα στη ζωή μας για να γίνουμε και καλοί άνθρωποι, καλύτεροι άνθρωποι και να μπορέσουμε να διαχειριστούμε καλύτερα τα οικονομικά μας, να προσαρμοστούμε σε αυτή την κατάσταση και να σκεφτούμε σοβαρά την επόμενη φορά το τι λύσεις πρέπει να βρούμε για να διορθωθεί επιτέλους αυτό το πράγμα που συμβαίνει στη χώρα, γιατί είναι και δική μας ευθύνη, δεν είναι μόνο των πολιτικών. Εννοείται. Φανή μου, εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ καλεσμένη μου και πιστεύω να σε ξαναέχω. Πρέπει να πω εκεί που μας ακούνε ότι είσαι ένα γλυκό παιδί. Το έχω καταλάβει και από τα μηνύματα που ανταλλάσσουμε στο Facebook και από τα τηλεφωνήματα. Να σου πω κάτι, όταν ο άλλος που θα του στείλει το μήνυμα ανταποκρίνεται αμέσως και δεν το παίζει ντίβα ή δεν ξέρω και εγώ τι, σε κάνει αμέσως να είσαι όχι μαλακός, να είσαι και εσύ άνθρωπος. Γιατί θέλω να σου πω ότι αν κάποιος μου μιλήσει ως ντίβα και ως εγώ είμαι ο τάδε, πραγματικά και εγώ έτσι θα τον αντιμετωπίσω. Πραγματικά. Είναι ό,τι δίνεις, παίρνεις. Κατάλαβες. Είναι πολύ λάθος να φέρεις σε έναν άνθρωπο
λες και εσύ είσαι κάτι παραπάνω. Όλοι είμαστε άνθρωποι, κάνουμε όλη τη δουλειά μας και θα πρέπει να μιλάμε μεταξύ μας, γιατί η ζωή είναι τόσο μικρή και τόσο λίγη. Αυτό. Και δεν αξίζει να κάπως ψεύτικα. Πάνω απ' όλα να είσαι ο εαυτός σου και να περνάς ωραία και να περνάς από σένα για να εισπράττεις και εσύ την αγάπη. Αλλιώς δεν υπάρχει άλλος. Δηλαδή στη δουλειά που κάνουμε όλοι να ζητάμε την αγάπη του κόσμου, την ανταπόκριση του κόσμου. Τον κόσμο δεν μπορείς να τον κάνεις να σε αγαπήσει όταν τον αποφεύγεις. Έτσι. Εγώ από τη σημερινή μας συνέντευξη θα κρατήσω ότι ήσουν εδώ τηλεφωνικά, μιλήσαμε για διάφορα θέματα, δεν κάναμε gossip και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Θέλω και πιστεύω να σε ξαναέχω κάποια στιγμή ξανά. Όποτε θέλεις. Εμείς θα τα πούμε, το έχω ξαναπεί. Στην Αθήνα θα ανέβω. Είναι ζήτημα χρόνου να ανέβω. Και θα ανέβω και θα έρθω να πιούμε το ποτό μας εκεί στο καμαρίνι σου. Να έρθεις και θα χαρώ πάρα πολύ. Και εγώ. Όποτε θέλεις είμαι δίπλα σου, το ξέρεις και θα χαρώ πάρα πολύ να ξανακάνουμε συζήτηση στον αέρα. Πολύ σύντομα. Εντάξει. Πολύ σύντομα. Σου εύχομαι καλές γιορτές. Να περάσεις υπέροχα με τους δικούς σου. Επίσης. Και ένα χειροκρότημα εγώ θα ρίξω. Έτσι, ένα χειροκρότημα εγώ θα ρίξω. Ένα χειροκρότημα για τη Φανή τη Δρακοπούλου. Μπορεί να μην έχω κόσμο εδώ πέρα. Είναι, ξέρεις, το έτοιμο το χειροκρότημα που βάζουμε. Αλλά πραγματικά έπρεπε να το ρίξω το χειροκρότημα. Λοιπόν, Φανή μου, καλό σου βράδυ και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ. Φιλιά. Και στη σκέψη του ματώνω.